κομμάτι της ζωής σου. Κάμω την ψωλή σου. Έλα. Το hip hop. Έλα ρε. Το hip hop. Το hip hop δεν σταματά. Το hip hop. Το hip hop δεν σταματά. Το hip hop. Το hip hop δεν σταματά. Το hip hop δεν σταματά. Μέσα στο αίμα μας κοιτά. Το hip hop δεν σταματά. Πώς, Εσύ λίγο νερό θα να πιούμε. Thank you. Το δεύτερο τραγούδι εγκανεί όλα. Είναι για αυτούς τους ηλίθιους μανούς. Ελπίζω να μην έχει κάρταμε για να γαμίσω. Το μικρόφωνο εντάξει να παλευτεί εντάξει. Χίτι μάμε. Εγώ αυτή τη μουσική Πού το χτίστη. Η λύση. Η λύση. Σώμε τη μουσική, ναι, σώμε τη μουσική. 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 Κάμω με τη μουσική, Όψε να κάνω διαλογισμόν και να γράφει hip hop. Έλα, Βαγγέλη. Άρεσε και το αυτό Βαγγέλη. Η λύση μανή. Άντε να ακούσετε. Έγραψα κι άλλοι για την κατανιά της μουσικής. Ελπίζω το τελευταίο στη φωνή μου να ακουστεί εγγεγονός. Κάμω το όπως ένα τέχο άλλο. Όλα αυτά τότε. Ακούω πως αυτή η μουσική τα πια μέσα από το χώμα. Άκιο που είσαι ένα χτύψα ακόμα. Το στόμα μου τώρα. Έλα βγάλει γόμα. Ένα βγάλω γαμότο. Ούλα τα πίτα στην πολυσκοπολία. Και πάντα με άρωματα και εδώ. Η μουσική ώρα είναι μόνο για να περνάει η ώρα. Δεν και κόφτει μαλακούν όλοι. Το μόνο που με κόφτει ένα δείχνουν σεβασμό. Ακούω που ρε και είμαι κρίνε μπερτσικό. Τα πουλά που στο νου έχουν μια κουλτούρα. Τώρα θα πάντα σακλά. Σαν δεν είναι τύρα. Τι να βάλεις η παράδειγμα στην περιχώρα. Νομίζω πιο καλά δεν είναι γελία υποκείμενα λεπτή σαν γέμα. Πάτε ακούτε μες στα ράδια διά μου αφορμή. Στίχος επικίνδυνος χωρίς αναστολή. Τελικά μόνο κι αφού τσουένει. Έτσι μου προδολή. Πώς επίνε στον τοίχο. Την ιστορία της σημασία ρε καταντήσατε να μην τώρα τραγούδι μπορεί. Θα ολοκληρή ιστορία. Με περία παπά μου 12 χρόνια στα σχολεία. Είμαι και εγώ χαμένος εγώ μέσα στη μουσική. Ελπίζω μια μέρα να βρω απόδραση. Τι να βρω, τι να βρω. Απόδραση. Τι να βρω, απόδραση. Απόδραση είναι όλα μου τα ούλα τα σκατά. Απόδραση είναι όλα μου τα ούλα τα σκατά. Black Moon. Έλα όλοι μαζί. Ηλίθιοι μανί. Τι άλλο να δούμε στη μουσική σκηνή. Σας έχω βαρεθεί, σας έχω ζηκαθεί. Ηλίθιοι μανί. Ηλίθιοι μανί. Τι άλλο να δούμε στη μουσική σκηνή. Σας έχω βαρεθεί, σας έχω ζηκαθεί. Ηλίθιοι μανί. Σώμε τη μουσική. Σώμε τη μουσική. Έλα, σώμε τη μουσική. Γάμω με τη μουσική. Έλα. Σαν τι ερωτάς και του μιλώ συγκεκριμένα. Έχω πολλά παραδείγματα στον κοντραμένα. Αλλά στο φίλο μου να αξίζει και να ασχοληθώ. Σε μήπως δεν με καταλαβαίνετε ούτε να σπάσω γιο. Ο κάθε μεροτήκλος έχει στίγμο και παραγωγό. Να βγάλουν μόνο λεφτά. Έχουν το στόχο και σκοπό. Έτσι κόφτει με αν ο άλλος που να τη συντής. Θα ανοίγει το αγράμιο να της προκοπείς. Να με παίρνει το φώτο να ούτε εντονείς. Κάτι από δύο ασκερομείς γιατί θα παρακολουθήσει που στον κόσμο και μόνο και ο πράσινος μαρτίν. Θόρυβος θα πιασμοτείο, τρίβαλο στην κοινή μουσική μου σοκάρισε. Κανένα ρόκι, γνήσιο θα είμαστε αυθεντικό. Όπως τις πάλες καλές μέρες, θα το αληθινό. Γιατί λες και πως το είστε υποκυρία δικά τους οι άνθρωποι
κόβει το νου τους. Κατέβει κατά ολίδα τους. Ούτε κομικαρίες, πίσω πουλά. Πάτε όμορφες κυρίες, με παρέργο τσάντε. Φυσιέ και φόρουν κανονικά δεν με τον νόμο. Αλλά εγώ που στο μετά τον νόμο είμαι και μαζίς. Εγώ και με καλονό το κύριε σε κουτίσω. Αλλά λίγο δεν τα χρήσω. Ακριστή ηλικία, χαμάρι μαντή. Εξαφανιστεί τεχνώνα από την μουσική σκηνή. Να με σας κλάσω, να πάτε καταγγείς. Για τον Νικολή, για τον Νικολή. Νικολή, θα κλάσω Νικολή, θα κλάσω. Αγιέ, αγιέ, ελέγχε. Αγιέ, έτοιμοι. All the fucking game, man. Ελέγχε, αγιέ. Τι άλλο να δούμε στη μουσική σκηνή. Σας έχω παρελθεί, σας έχω ζυγάδι. Τι άλλο να δούμε στη μουσική σκηνή. Σας έχω παρελθεί, σας έχω ζυγάδι. Πάρτε! Oh yeah! Oh yeah! Ζώμενη μουσική, δεν ζώμενη μουσική. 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 Oh yeah, έχει γεγονός. Έχουμε κάνει παρεμβολές, δάμε. Έχουμε παρεμβολές. Ένα να πούμε. Ένα να πούμε ρε φίλε, χρειάζομαι το να μιλάτε καμιά ώρα. Αν είναι αξία, μαλακισμένε. Μαλακισμένε. H.H. Καραγιώση, Καραγιώση. Ah yeah. Ah yeah. DJ Lagos. Να μπουζουκάρουν κάνουμε. Ah yeah. Ευχαριστούμε. Άντε για. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Ah yeah. Thank you. Ήταν τώρα να πείτε fuck me τώρα. Που λαλείς, δώσε το μικρόφωνο, έχει πρόβλημα. Αχειροκρότημα. Τώρα. Παρέλυσε ένα φούρνο για διάλωση. Καλύτερα τα κανάλια και να λίγα να μην τηλεόραση.